Η Ορθοδοξία βιώνεται να ψηλαφείς, να ζεις, να είσαι ήρεμος, γεμάτος, καλυμμένος, αναπαυμένος, χαρούμενος, ευτυχισμένος, να ζεις από εδώ τον παράδεισο. Κύριε ελέησον. Από την πρώτη Κυριακή του Τριωδίου, από την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου, η Εκκλησία μας προσπαθεί και με τα αγιογραφικά αναγνώσματα και με τους θαυμάσιους κατανυκτικούς ύμνους να μας βοηθήσει να ακολουθήσουμε τον δρόμο της μετανοίας, της αρετής και της αγιότητος. Ένα από τα πιο κατανυκτικά τροπάρια που ακούμε όλη την Αγία Σαρακοστή, όλο το Τριώδιο, το πρωί στον όρθρο, μετά από το της μετανοίας άνοιξον μη πύλαζο οδότα και της σωτηρίας εύθυνόν μη, είναι τα πλήθη των πεπραγμένων μηδινών, εννοώ νοτάλας, τρέμω την φοβεράν ημέραν της κρίσεως. Εννοώντας, λέει, Κύριε, τα πλήθη των αμαρτιών μου, αυτών των δεινών που έχω κάνει, τρέμω την φοβεράν ημέραν της κρίσεως. Και αυτήν την φοβερή ημέρα της κρίσεως μας την παρουσίασε εικονικά, σαν σε μία εικόνα, ο Κύριος μας, όπως ακούσαμε πριν από λίγο στην Ευαγγελική περικοπή. Και όπως λέει το Συναξάρι, το μνημονεύσαμε και άλλες φορές, ο λόγος για τον οποίο οι Άγιοι Πατέρες όρισαν να θυμόμαστε σήμερα την Δευτέρα Παρουσία, λέει το Συναξάρι, τη αυτή η μέρα σήμερα της Δευτέρας και αδεκάστου παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού μνήαν ποιούμεθα. Θυμόμαστε σήμερα, Τρίτη Κυριακή του Τριωδίου, την δεύτερη και αδέκαστη παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Και το μένα Δευτέρα, τη δεύτερη, το καταλαβαίνουμε όλοι μας. Πρώτη ήταν η γέννηση του Χριστού και το επιγής έργο του, η επιγής παρουσία. Η δεύτερη παρουσία είναι όταν θα έλθει με τα δόξης, κρίνε ζώντες και νεκρούς. Αυτή η δεύτερη έλευση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού αποτελεί και μεγάλο δόγμα της πίστεώς μας, σπουδαία διδασκαλία της πίστεώς μας, όπως φαίνεται και στο σύμβολο της πίστεως, όπου όταν αναφερόμαστε στον Κύριο ημών Ιησού Χριστόν λέμε και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν αναστάται εκ νεκρών τη τρίτη μέρα και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς. Αυτή λοιπόν η δεύτερη παρουσία του Κυρίου μας είναι βασική διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Και να σας πω για το επίθετο και αδεκάστου παρουσίας, της Δευτέρας και αδεκάστου παρουσίας. Το δεύτερο είναι η δεύτερη μετά από την πρώτη. Το αδέκαστος τι σημαίνει? Φιλολογικά παράγεται το επίθετο αδέκαστος από το ρήμα δεκάζω. Και το ρήμα δεκάζω σημαίνει δωροδοκό. Εξαγοράζω κάποιον με δώρα. Το αδέκαστο σημαίνει ότι η κρίση στην οποία θα υποστούμε μπροστά στο δικαστήριο στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό θα είναι απροσωπόληπτη, ανεπηρέαστη και αδέκαστη. Δεν δωροδοκείται ο Θεός, είναι αδωροδόκητος ο Θεός. Δεν πρόκειται να έχουμε εκεί ούτε συνηγόρους, ούτε δικηγόρους να μας υπερασπίσουν, ούτε τίποτε, αλλά θα είμαστε ενώπιος ενωπίο. Και τι χρειάζονται οι δικηγόροι και οι συνήγοροι, αφού ο Χριστός τα ξέρει όλα, θα ακούσει μερικές φορές τα ψέματα που λένε οι ρήτορες και οι δικηγόροι. Θα γίνει λοιπόν αυτή η αδέκαστη, η απροσωπόληπτη, η δίκαιη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και τοποθέτησαν σήμερα αυτήν την ανάμνηση της Δευτέρας και αδεκάστου παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού οι πατέρες, όπως λέει το Συναξάρι. Για ποιο λόγο? Διότι λέει τις δύο προηγούμενες Κυριακές ο Θεός εμφανίστηκε ως αγαπητικός και φιλάνθρωπος, γεμάτος ασπλαχνία. Και στην περίπτωση του τελώνου που ήταν αμαρτωλός, από τους μεγαλύτερους αμαρτωλούς, τον δέχθηκε ο Θεός με αγάπη. Και ιδιαίτερα στην περίπτωση του ασώτου
Ιού, ο οποίος και αυτός μολονότι ασώτευε εδώ και εκεί, εν τούτης επιστρέψαντα τον δέχθηκε και πάλι με αγάπη ο φιλάνθρωπος Θεός. Λένε λοιπόν εδώ οι Άγιοι Πατέρες ότι ταύτην την φοβεράν ημέραν εν ταύτα κατέταξαν είναι δια του θανάτου και της προσδοκίας των εσωμένων δεινών. Λέει δια του θανάτου και της προσδοκίας των εσωμένων δεινών, διότι μία πρώτη κρίση γίνεται με το θάνατό μας. Δεν είναι ανάγκη να περιμένουμε μόνο την δεύτερη κρίση, την παρουσία, εκεί θα είναι γενική κρίση. Μία πρώτη κρίση όλων μας γίνεται όταν πεθάνουμε. Η μερική κρίση είναι δια του θανάτου και της προσδοκίας των εσωμένων δεινών, φοβήσαντες τους αμελώς διακειμένους, να μας φοβήσουν όσοι ζούμε με αμέλεια πνευματική, προς αρετήν επαναγάγωση, να μας επαναφέρουν στην αρετή, μη θαρούντας εις το φιλάνθρωπον μόνον, και να μην έχουμε θάρρος ότι ο Θεός είναι φιλάνθρωπος, θα μας συγχωρήσει, μη θαρούντας εις το φιλάνθρωπον μόνον, αλλά φοράν ότι και δίκαιος εστί κριτής. Ο Θεός δεν είναι μόνο φιλάνθρωπος, είναι και δίκαιος κριτής και αποδώσει εκάστο κατά τα έργα αυτού. Και θα αποδώσει στον καθένα μας κατά τα έργα του. Για τον λόγο λοιπόν αυτό τοποθέτησαν σήμερα οι πατέρες αυτήν την μνήα της Δευτέρας και αδεκάστου παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Όπως κάνουμε λοιπόν όλες τις Κυριακές του εκκλησιαστικού έτους, ας παρακολουθήσουμε τι μας είπε ο Κύριος μας για αυτήν την Δευτέρα παρουσία στην Ευαγγελική Περικοπή και στη συνέχεια θα σχολιάσουμε κάποια σημεία, όχι όλα, ορισμένα σημεία, διότι μπορεί κανένας να μιλάει ώρες και να σχολιάζει την Ευαγγελική Περικοπή. Μιλώντας λοιπόν προς το τέλος της ζωής του ο Κύριος, λίγο πριν από το πάθος, προς τους μαθητάς του, τους απεκάλυψε το σκηνικό, την εικόνα της Δευτέρας Παρουσίας και τους είπε: όταν έλθει ο Υιός του ανθρώπου εν τη δόξη αυτού και πάντες οι Άγιοι Άγγελοι μετ' αυτού, όταν ο Υιός του ανθρώπου ονομάζεται ο Χριστός κατά την ανθρώπινη του φύση. Όταν θα έρθει λοιπόν ο Χριστός με τη δόξα του, ενδόξη τώρα, όχι ταπεινά όπως την πρώτη φορά, και όλοι οι Άγιοι Άγγελοι μαζί του, τότε θα καθίσει επάνω σε ένα θρόνο δόξης και θα μαζευτούν μπροστά του όλα τα έθνη, όλη η ανθρωπότητα. Στη Δευτέρα Παρουσία λοιπόν ο Χριστός ως βασιλεύς τώρα ένδοξος κάθεται πάνω σε έναν θρόνο και συγκεντρώνεται μπροστά του όλη η ανθρωπότητα και αφορεί αυτούς απαλλήλων ως περοπιμήν αφορίζει τα πρόβατα από τον ερήφων, και θα τους χωρίσει τους ανθρώπους σε δύο κατηγορίες, όπως ο βοσκός, όπως ο τσομπάνης χωρίζει τα πρόβατα από τα κατσίκια. Και γιατί υπάρχει αυτή η εικόνα? Θέλει να πει ότι πολύ εύκολα θα χωρίσει τους δικαίους από τους αμαρτωλούς, διότι στην Παλαιστίνη, λένε οι ειδικοί ερμηνευτές, στην Παλαιστίνη τα μεν πρόβατα είναι άσπρα, τα δε κατσίκια είναι μαύρα, και ξεχωρίζει εύκολα κανένας τα άσπρα πρόβατα από τα μαύρα κατσίκια, και θα ξεχωρίσει πολύ εύκολα ο Χριστός τους δίκαιους από τους αμαρτωλούς, και θα τοποθετήσει τα πρόβατα, τους δίκαιους από τα δεξιά του, τα δε ερήφια, τα κατσίκια από τα αριστερά του. Τα δεξιά είναι τιμητική θέση, αριστερά είναι παρακατιανή θέση. Και τότε ερεί ο βασιλεύς τους εκ δεξιών αυτού. Και τότε ο Χριστός ως βασιλεύς πλέον, ως κριτής, όχι ως ασθενής, συκοφαντούμενος και σταυρούμενος, ως βασιλεύς, ως δυνατός τώρα, θα πει σε αυτούς που είναι δεξιά τους, τους δικαίους: ελάτε εσείς οι ευλογημένοι του Πατέρα μου, κληρονομήστε την βασιλεία την οποία σας έχει ετοιμάσει από τότε που έγινε ο κόσμος. Και γιατί σας καλώ να κληρονομήσετε αυτήν την βασιλεία? Γιατί επίνασα και μου δώσατε να φάγω, δίψασα και με ξεδιψάσατε, ήμουνα ξένος και με συμμαζέψατε, ήμουν γυμνός και με τίσατε, αρρώστησα και με επισκεφθήκατε, ήμουν στη φυλακή και ήρθατε και με επισκεφθήκατε. Και θα αποκριθούν τότε οι δίκαιοι ταπεινά και θα πούν: Κύριε, πότε σε είδαμε να πεινάς και σε θρέψαμε, ή πότε σε είδαμε να διψάς και σε ποτίσαμε, και πότε σε είδαμε ξένο και σε συμμαζέψαμε, ή γυμνό και σε τίσαμε, και πότε σε είδαμε άρρωστο ή στη φυλακή και ήλθαμε και σε επισκεφθήκαμε?
και θα αποκριθεί ο βασιλιάς ο Χριστός ο κριτής και θα τους πει: σας λέγω αληθινά, αμή λέγω ημίν, εφόσον επιήσατε ενή τούτων των αδελφών μου των ελαχίστων, και λένε οι ερμηνευτές ότι ήταν εκεί και φτωχοί, και έδειξε, εφόσον τα κάνατε όλα αυτά σε έναν από αυτούς τους φτωχούς, τους καταφρονεμένους, σε έναν από αυτούς, εφόσον τα κάνατε όλα αυτά, είναι σαν τα κάνατε σε μένα, εμεί επιήσατε. Και θα στραφεί και προς τους αριστερούς, προς τα κατσίκια, και θα τους πει: φύγετε μακριά μου καταραμένοι στο πύρτο αιώνιο, το ετοιμασμένο το διαβόλο και της αγγέλης αυτού, που ετοιμάστηκε για το διάβολο και τους δαίμονες. Γιατί είστε καταραμένοι και άξιοι για το πύρ? Γιατί πείνασα και δεν με δώσατε να φάγω, δίψασα και δεν με ποτίσατε, ήμουν ξένος και δεν με συμμαζέψατε, ήμουν γυμνός και δεν με ντύσατε, ήμουν άρρωστος και στη φυλακή και δεν με επισκεφθήκατε. Και τότε για εκείνοι θα του πούν: Κύριε, πότε σε είδαμε να πεινάς, να διψάς, να είσαι ξένος, γυμνός, άρρωστος, στη φυλακή και δεν σε διακονήσαμε? Και θα τους πει πάλι: αληθινά σας λέγω, εφόσον ουκ επιήσατε ενή τούτων των ελαχίστων, ουδέ εμεί επιήσατε. Αφού δεν το κάνατε σε έναν από αυτούς τους φτωχούς, τους ταπεινούς, είναι σαν να μην το κάνατε σε μένα. Και η φοβερή κατακλείδα, ο φοβερός επίλογος, η οποία κατακλείδα ουσιαστικώς είναι και κατακλείδα και κορύφωση όλου του έργου του Χριστού. Ο Χριστός γι' αυτό ήρθε εδώ, για να μας οδηγήσει στην αιώνια ζωή. Δυστυχώς όμως πολλοί δεν κληρονομούν την αιώνια ζωή, αλλά πάνε στην κόλαση. Και απελεύσονται ούτι εις κόλαση αιώνιον η αμαρτωλή, οι δε δίκαιοι εις ζωήν αιώνιον, ενώ οι δίκαιοι σε αιώνια ζωή. Ας σχολιάσουμε λοιπόν μερικά σημεία αυτής της ευαγγελικής περικοπής. Επαναλαμβάνει εδώ ένας ερμηνευτής ότι αυτά τα είπε ο Χριστός για να φοβηθούμε και να διορθωθούμε. Λοιπόν, διηγείται και τα της Δευτέρας παρουσίας αυτού προς φόβον και διόρθωση των ακροωμένων, για να φοβηθούμε την κόλαση και να διορθωθούμε. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας το βάζει τώρα μέσα σε μια περίοδο κρεπάλης και ανοησιών και αμαρτιών και καρναβαλιών. Μας τα βάζει όλα αυτά για να φοβηθούμε και να διορθωθούμε. Ένα δεύτερο στοιχείο το οποίο πρέπει να σχολιάσουμε είναι που λέει εκεί: όταν έλθει ο Υιός του ανθρώπου εν τη δόξη αυτού. Την πρώτη φορά που γεννήθηκε στη Βιθλεέμ και όλη του η ζωή δεν ήταν δοξασμένος, ήταν ταπεινός και καταφρονεμένος και διωκόμενος και συκοφαντούμενος και υβριζόμενος και σταυρούμενος. Πάει αυτή η εικόνα. Θα έρθει τώρα εν τη δόξη και πάντες οι Άγιοι Άγγελοι μετά αυτού. Φανταστείτε εκατομμύρια αγγέλων να συνοδεύουν τον Χριστό όταν θα έρθει στη Δευτέρα παρουσία. Δεν θα είναι όπως την πρώτη φορά. Και στο σημείο επίσης που λέει και αφοριεί αυτούς απαλλήλων, ως περοπιμήν αφορίζει τα πρόβατα από τον Ιρίφων, λένε πολύ όμορφες σκέψεις ορισμένοι ερμηνευτές και πατέρες. Τώρα λέει σε αυτή τη ζωή εδώ δεν είμαστε χωρισμένοι, Άγιοι και αμαρτωλοί είμαστε όλοι μαζί, ανακατεμένοι. Λέει εδώ: νυν μεν γάρ, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, νυν μεν γάρ ούκοι συναφορισμένοι, αλλά να μίξ άπαντες. Η δε διαίρεσης τότε έστε με τα ακριβίας απάσεις. Τότε θα γίνει διάκριση ανάμεσα στους αμαρτωλούς και στους δικαίους με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Και γιατί παρομοιάζει τους δικαίους με τα πρόβατα και τους αμαρτωλούς με τα κατσίκια? Είναι και αυτό πολύ όμορφη εξήγηση. Λέει ένας ερμηνευτής: προβάτης οι δίκαιοι παρικάζονται δια το πράον και έφτακτον. Διότι τα πρόβατα είναι ήσυχα και τακτικά, δεν είναι άτακτα, και επίσης καρποφόρων εναρετές ως εκείνα. Και ποια είναι η καρποφορία των προβάτων? Εν γάλακτη και ερείο. Διότι τα πρόβατα δίνουν γάλα και δίνουν επίσης και το μαλλί τους. Το μαλλί των κατσικιών δεν κάνει, δεν είναι καρποφόρο το μαλλί. Και άλλοι πατέρες επίσης επαναλαμβάνουν αυτήν την εικόνα. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος κάνει μια πολύ ωραία παρατήρηση, ότι καλά τα πρόβατα είναι ήμερα από τη φύση τους και τα κατσίκια είναι άγρια και άτακτα από τη φύση τους. Αλλά εμείς οι άνθρωποι έχουμε ευθύνη
αν είμαστε ήρεμοι και επίοικοι σαν τα πρόβατα ή αν είμαστε σαν αγριοκάτσικα, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Αλλά τα μένα άλογα από φύσεως έχει το άκαρπον και το έγκαρπον. Εκείνοι δε από προαιρέσεως, ενώ οι δίκαιοι και οι αμαρτωλοί με τη θέλησή τους κάνουν καρπούς πνευματικούς. Διό και κολλάζονται εκείνοι και στεφανούνται ούτι. Τα πρόβατα και τα κατσίκια δεν τα τιμωρεί κανένας, ούτε τα επενεί. Ενώ οι άνθρωποι οι οποίοι με τη θέλησή τους γίνονται έφτακτοι και άγριοι και καρποφόροι, με τη θέλησή τους γίνονται, ο Θεός τα τιμωρεί. Το σημείο επίσης όπου λέει «Δεύτε η ευλογημένη του πατρός μου, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλείαν από καταβολής κόσμου», λένε μερικοί ερμηνευτές. Ποιοι είναι οι ευλογημένοι? Είναι οι επενετοί, είναι οι εκλεκτοί. Και λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, πόσον αγαθόν τούτο το όνομα αντάξιον είναι δοκί, το ευλογημένους είναι και παραπατρός ευλογημένους. Τι ωραίο επίθετο, να είναι κανείς ευλογημένος άνθρωπος, ευλογημένε, και μάλιστα να είσαι ευλογημένος από το Θεό. Τι ωραία που είναι αυτή η ονομασία. Και σχολιάζοντας επίσης το κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλείαν από καταβολής κόσμου, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, δεν είπε λάβετε την βασιλεία, πάρτε τη βασιλεία, αλλά λέει κληρονομήσατε, ουκ είπε λάβετε, αλλά κληρονομήσατε. Γιατί? Ως οικία, ως πατρόα, ως ημέτερα, ως ημίν άνωθεν οφειλόμενα. Αυτά τα οποία θα δώσει στους δικαίους δεν θα είναι σαν κάτι που είναι ξένο, τους είναι δικό τους, είναι κληρονομιά, σαν να είναι δική τους. Κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλείαν από καταβολής κόσμου. Και επίσης εδώ υπάρχει μια πολύ σπουδαία εξήγηση, την οποία διατυπώνει ένας πολύ καλός ερμηνευτής ο Ζυγαβηνός, την έχει πάρει όμως από τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο και που απασχολεί πολλές φορές όλους όσοι ακούμε αυτήν την περικοπή. Δεν προσέξατε ότι πηγαίνουμε στην κόλαση και στον παράδεισο ανάλογα από το αν είμαστε φιλάνθρωποι, αν κάνουμε έργα ελεημοσύνης, αλλά αυτό θα κρίνει μόνο ο Θεός. Δηλαδή στη Δευτέρα Παρουσία θα δει μόνο αν δώσαμε ελεημοσύνη στον ξένο, στον φτωχό, αν πήγαμε στη φυλακή, αυτό μόνο θα κρίνει. Δεν φαίνεται λίγο μονομερές αυτό? Και όλα αυτοί οι νηστείες, οι προσευχές, οι αγρυπνίες, οι μοναχοί τόση προσπάθεια κάνουν κτλ. Αυτά δεν θα ληφθούν υπόψη? Και λέει εδώ ο Ζυγαβηνός, απηχώντας τις σκέψεις του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, περί μόνης της φιλανθρωπίας διαλέγεται εδώ. Μιλάει μόνο για τη φιλανθρωπία, για την αγάπη. Ούχ ως τα λοιπά των δικαίων μεν κατορθώματα, των αμαρτωλών δε πλημελήματα, δίχα λόγου κατά λυπήν μέλλον. Αυτό δεν σημαίνει πως θα τα αφήσει όλα τα άλλα. Πάντον γάρ εξετάσει πάντα, θα τα εξετάσει όλα. Και για ποιο λόγο κάνει μόνο για την αγάπη και τη φιλανθρωπία? Αλλά νυν περί μόνης ταύτης διαλέγεται, βεβαιώσε βουλόμενος ότι ταύτην μάλιστα ζητεί και ταύτην απαιτεί παραπάντων ως αναγκαιοτάτην χριστιανής. Αλλά μας λέει ειδικώς για τη φιλανθρωπία, διότι η φιλανθρωπία και η αγάπη είναι η κατεξοχήν, είναι η κορυφαία των αρετών. Εάν τις γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων αγάπην δε μη έχω, η αγάπη είναι η κορυφαία αρετή. Και μας επισημαίνει εδώ ότι την κορυφαία αρετή, την αγάπη, τη φιλανθρωπία πρέπει κυρίως να έχουμε. Χαρακτηριστικών μέρ γάρ χριστιανού παντός η αγάπη. Εν τούτο γάρ φυσί γνώσονται πάντες ότι εμεί μαθητέ εστί, εάν αγάπη έχετε εν αλλήλεις. Εξαιρέτως δε διαλαμβάνει περί του εξαιρέτου χριστιανής κατορθώματος, εκφοβών ούτω και συμπίθων ημάς, ανθρώπους όντας φιλανθρώπους γίνεστε, χρήζοντας της παραυτού τότε φιλανθρωπίας. Μας μιλάει λοιπόν ειδικώς για τη φιλανθρωπία, διότι η αγάπη είναι η κορυφαία των αρετών. Δεν σημαίνει ότι δεν θα λάβει υπόψη και όλα τα άλλα. Ο ίδιος ο Χριστός μας μιλάει για την νηστεία, στην επιτόρους ομιλία, για όλες τις αρετές, αλλά εδώ κυρίως τονίζει ότι η απαραίτητη είναι η κορυφαία αρετή, η αρετή της αγάπης. Και σχολιάζοντας επίσης μερικοί ερμηνευτές εκείνο, αμή λέγω εμήν εφόσον επίσατε ενή τούτων των αδελφών μου των ελαχίστων, λέει ότι ο Θεός τίποτε δεν παραλείπει. Ακόμη και έναν άνθρωπο αν βοηθήσαμε, ενή. Και ενή τούτων των αδελφών μου. Όλα καταλογίζονται και όλα καταγράφονται. Ακόμη και αν βρούμε στον δρόμο ένα φτωχό ταλαιπωρημένο και πάμε και επισκεφτούμε ένα φυλακισμένο, ακόμη και αυτό το γράφει ο Θεός. Εφόσον επίσατε ενή σε ένα μόνον αυτών των ελαχίστων, είναι σαν να το κάνετε σε μένα.
Πορεύεστε απ' εμού οι κατηραμένοι. Φοβερός λόγος. Προηγουμένως είπε οι ευλογημένοι του πατρός μου, τώρα λέει οι κατηραμένοι. Δεν λέει οι κατηραμένοι το πατρί υπό του πατρός μου. Και σχολιάζουν οι ερμηνευτές και λένε ότι ο Θεός δεν κατηράται κανέναν. Πορεύεστε απ' εμού οι κατηραμένοι, και δεν λέει οι κατηραμένοι υπό του πατρός μου, όπως είπε οι ευλογημένοι του πατρός μου, διότι ούγαρ αυτός αυτούς κατηράσατο, αλλά τα οικία έργα. Δεν τους καταράστηκε, τους αδίκους, τους αμαρτωλούς, δεν τους καταράται ο Θεός, τα έργα τους είναι εκείνα τα οποία τους κάνουν κατηραμένους. Και ότι το πυρ το αιώνιον, και τους στέλνει στο πυρ το αιώνιον, το ετοιμασμένο, το διαβόλο και τις αγγέλης αυτού. Και επίσης όταν λέει τα ούκ εδώ κατέμι φαγήν, ούκ εποτίσαντέμι κτλ. Υπάρχει μια πολύ ωραία παρατήρηση ερμηνευτού που λέει ότι ήσαν ένοχοι και είναι ένοχοι, όχι γιατί δεν έπραξαν, διότι δεν έπραξαν το αγαθόν. Δεν αρκεί να αποφεύγουμε το κακό. Δεν τους λέει σας στέλνω στην κόλαση γιατί κλέψατε, γιατί πορνεύσατε, γιατί εμιχεύσατε, αλλά γιατί δεν κάνατε το αγαθό. Δηλαδή δεν αρκεί μόνο να μην κάνουμε το κακό, πρέπει να κάνουμε και το αγαθό, να ελεούμε. Και αυτό είναι επίσης πολύ βασική παρατήρηση εδώ. Και να τελειώσω με μία άλλη που λέει στο τέλος, και απολαύσανται ούτε η σκόλαση αιώνιον, η δε δίκαιη η ζωή αιώνιον. Έχουμε κάνει πολλές φορές λόγο και στο Αρχονταρίκη για την αιωνιότητα της κολάσεως. Όταν μάλιστα έγραφα το βιβλίο μου για τον θάνατο, είχα καθίσει ένα καλοκαίρι και είχα γράψει σχεδόν μια ολόκληρη διατριβή για το θέμα της αιωνιότητος της κολάσεως, την οποία ακόμη και σήμερα πολλοί θεολόγοι την αρνούνται και λένε πως η κόλαση δεν θα είναι αιώνια, θα γίνει αποκατάσταση των πάντων. Είναι η οριγένεια αίρεσης, ότι θα τελειώσει κάποια φορά η κόλαση. Και υπάρχει εδώ μια πολύ ωραία θέση που τα διαψεύδει όλα αυτά, και μάλιστα αυτή η θέση είναι από τον λίγο τον Χριστό, τον Θεό. Δεν ξέρει ο Θεός ο Χριστός και ξέρει ο Γιανναράς, ο Ματσούκας, ο Οριγένης ότι θα γίνει αποκατάσταση των πάντων. Ο Χριστός λέει και απελεύσονται ούτι η σκόλαση αιώνιον. Ο Χριστός το λέει, ο Θεός. Η δε δίκαιη η ζωή αιώνιον. Και ο Μέγας Βασίλειος και ένας πατήρ της Εκκλησίας, σοφότερος όλων ημών των καθηγητάδων και αυτών τους οποίους ανέφερα και του Οριγένους, και λέει ο Μέγας Βασίλειος, ή της αιωνίου κολάσεως έστε ποτέ τέλος, τέλος έξι πάντως και η αιώνιο ζωή. Αν υπάρχει τέλος για την αιώνια κόλαση, αφού εδώ λέει η αμαρτωλή κόλαση είναι αιώνιον και η δίκαιη ζωή είναι αιώνιον. Η λέξη αιώνιος χρησιμοποιείται και στις δύο περιπτώσεις και λέει ή της αιωνίου κολάσεως έστε ποτέ τέλος, έστε πάντως και της αιωνίου ζωής. Είδε επί της ζωής τούτο νοήσε ου καταδεχόμεθα. Λέμε ποτέ ότι η αιώνιο ζωή θα τελειώσει? Είδε επί της αιωνίου ζωής τούτο ου καταδεχόμεθα, ποιον έχει λόγον τι κολάσει τι αιωνίο τέλος διδώνε? Γιατί στην κόλαση την ζωή την δίνουμε αιωνιότητα, στην κόλαση γιατί δίνουμε τέλος? Η γάρ του αιωνίου προσθήκη εφεκατέρων επίσης κοίται. Δέστε μια φιλολογική παρατήρηση. Η γάρ του αιωνίου, το επίθετο αιώνιος, εφεκατέρων ομοίως κοίται. Απελεύσονται ούτε η σκόλαση είναι αιώνιον, η δε δίκαιη η ζωή είναι αιώνιον. Και η ζωή θα είναι αιώνιος και η κόλαση θα είναι αιώνιος. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, συμπληρώθηκε και η ώρα του κηρύγματός μας. Αυτό το οποίο τελειώνοντας θέλω να πω, ότι από αυτήν την φοβερή εικόνα της Δευτέρας του Κυρίου Παρουσίας που μας έδωσε σήμερα ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός και την ακούσαμε πριν από λίγο, όπως λένε και οι ύμνοι της Εκκλησίας, εμείς ας ευχηθούμε να ακούσουμε της ευκταίας φωνής. Δεύτε η ευλογημένη του Πατρός μου, κληρονομήσατε με ετοιμασμένη ημίν βασιλείαν από καταβολής κόσμου. Αμήν.